Παναγιώτη, ευχαριστώ που δέχτηκες να μιλήσουμε για μια ακόμη φορά με ερωτήσεις για δημόσιο λόγο, στο να έχουν τη χαρά να σας ακούσουν και άλλοι άνθρωποι. Μας έχεις μιλήσει για πώς διακρίνουμε το ψυχικό άνθρωπο και την υγεία του και πώς το πνευματικό άνθρωπο και την υγεία του. Τώρα γίνονται δύο ερωτήσεις. Τι κάνει τους ανθρώπους να δένονται το ψυχικό άνθρωπο και ιδιαίτερα ποια εργασία έχει όντως πνευματικός άνθρωπος από τους πολλούς αθλητές του πνεύματος? Τι περισσότερο έχει εργαστεί από αυτούς? Μάλιστα. Είναι δύο από τα πιο ιδιαίτερα και σημαντικά για εμένα, σημαντικές ομιλίες για εμένα που έχω κάνει δημόσια και σε πολλούς ανθρώπους προσωπικά, τη διαφορά του ψυχικού ανθρώπου και την υγεία του και την διαφορά ενός πνευματικού ανθρώπου και την υγεία του. Με δύο λέξεις είχαμε πει ότι ο ψυχικός άνθρωπος, για να δούμε την υγεία του, αυτό που εξετάζουμε και μετράμε με ιδιαίτερη προσοχή είναι πρώτα τα επίπεδα, τη δυνατότητα της χαράς για τον ψυχικό άνθρωπο, αν μπορεί να χαρεί πράγματα της ζωής του, τη δυνατότητα αν μπορεί να απορροφά αγάπη και να αγαπάει, γιατί μπορεί να τον αγαπάει όλο το σύμπαν, και αυτός να αδυνατεί να αγαπήσει. Και εάν τη σχέση που έχει με την δουλειά του. Από αυτά τα τρία συνοπτικά σφιγομετρούμε και καταλαβαίνουμε την υγεία ενός ανθρώπου ψυχικού, κοσμικού, ενός ανθρώπου που είναι ακόμα στα αφώτιστα πλάσματα, που μπορεί να είναι πολύ μορφωμένος, πολύ καλλιεργημένος, και μέσα σε αυτά, σε όλη την εξερεύνηση του ανθρώπου ανήκει και ο κόσμος ολόκληρος της ψυχολογίας και ακόμα και σε μεγάλα σημεία και της νευρολογίας, διότι ένας άνθρωπος ο οποίος πάσχει από αγχωτικές καταστάσεις, από φοβίες, από ανασφάλειες, είναι ο πτωτικός άνθρωπος. Δηλαδή όλη η μελέτη αφορά τον άνθρωπο που δεν έχει αναγεννηθεί στο πνεύμα, ούτε δεν έχει αντιληφθεί, και μπορεί ακόμα, να σας φέρω ένα απλό παράδειγμα, μπορεί με τις ίδιες του αγάπες, αντί να ζωογονείται, αντί να γίνεται ευτυχισμένος με τις αγάπες του, ενώ αγαπάει ο άνθρωπος, να γίνεται αγχωτικός, τραγικός, εχθρός του εαυτού του, ο ίδιος να φωνεύει τον εαυτό του, αντί να είναι ελεύθερος, να ωρεώνεται ως ύπαρξη, να είναι πιο δυνατός, πιο ευγνώμων και, βάση περιπτώσει, πιο ανθισμένος στην ανθρώπινη υπόστασή του. Γιατί αν με τις αγάπες σου δηλητηριάζεσαι, τότε πώς θα μιλήσουμε για κάτι πιο δυνατό? Οι ίδιες οι αγάπες μας οφείλουν να είναι τα πρώτα μας φτερά. Όμως οι περισσότεροι, οι κοσμικοί άνθρωποι, οι άνθρωποι οι ψυχικοί, οι άνθρωποι οι οποίοι είναι μέσα στον πτωτικό και αγέννητο άνθρωπο, ακόμα και όταν αγαπούν, και με τις αγάπες τους δηλητηριάζονται, καταστρέφονται και καταστρέφουν. Φωνεύουν και φωνεύονται. Μισούν και μισούνται. Ανίκανοι να προσδώσουν ευτυχία και χαρά τόσο στην ύπαρξή τους, όσο και στην συνύπαρξη. Στον πνευματικό άνθρωπο, πάλι συνοπτικά, είχαμε πει ότι ο πνευματικός άνθρωπος είναι τρία πράγματα. Ποια είναι αυτά? Η σχέση του που έχει με τον Θεό. Το πρώτο. Είπα η λέξη σχέση. Εάν η σχέση του με τον Θεό είναι σχέση ζωής, σχέση ελευθερίας, σχέση τιμής, σχέση ειλικρινή. Η σχέση καθορίζει τον άνθρωπο, τον πνευματικό, με τον Θεό. Βεβαίως όλοι θέλουμε, θέλοντας και εμείς, μπορεί να έχουμε σχέση με τον Θεό ή με τις αγάπες μας, αντί Θεού οι αγάπες μας. Ο καθένας έχει σχέση με αυτά που αγαπάει, είτε το καταλαβαίνει είτε όχι. Αλλά αν οι σχέσεις με τις αγάπες σου, αντί να ελευθερώνεσαι, βγαίνεις αγχωτικός, αγαπάς τη δουλειά σου, αλλά φοβάσαι μην τη χάσεις, φοβάσαι μην η γυναίκα σου αφήσει, αγαπάς τα παιδιά σου, αλλά μήπως αποτύχουν, μήπως έτσι, μήπως έτσι, και γεμίσεις στρες, αντί για ζωή και ευτυχία.
Η σχέση λοιπόν του πνευματικού ανθρώπου είναι σχέση ζωής με τρία πράγματα. Σχέση ζωής με το Θεό ή με τόνο τις αγάπες της ζωής του, σχέση με τον εαυτό του, που σημαίνει ιερή σχέση ζωής με τον εαυτό του, όχι οποιαδήποτε σχέση. Έχει σχέση ζωής με τον εαυτό του, που σημαίνει ότι είναι εκφραστής και υπηρέτης της ζωής. Έχει επιλέξει τον εαυτό του για να έχει καλή σχέση με τον εαυτό του. Δεν είναι συμπτωματικός, δεν είναι τυχαίος, δεν είναι καλός άνθρωπος γιατί του το είπε το σύστημα, το περιβάλλον, η κουλτούρα, η θρησκεία, η φιλοσοφία. Είναι σχέση ζωής με τον εαυτό του, επέλεξε τον εαυτό του γιατί αυτό τον εκφράζει. Αυτό έχει επιλέξει. Δεν γίνεται να είσαι ιερόν χωρίς να έχεις επιλέξει τι άνθρωπο θέλω να ζήσω, σαν Παναγόπλος, σαν οποιοδήποτε όνομα. Σχέση λοιπόν με το Θεό ή τις αγάπες, σχέσεις με τον εαυτό μας και σχέση ζωής πάλι με τη συνύπαρξη με τον συνάνθρωπο. Αυτό που όλοι έχετε ακούσει, το αγαπάτε τους συνανθρώπους σας, ακόμα δεν αγαπάτε και τους εχθρούς σας. Είναι εντολή βαθιά μυσταγωγική του Χριστού ή του όντως, της οντότητας που έχει πάει στις ιερές σχέσεις της ζωής, να πλησιάζει τα θέματα της ζωής, τα πάντα, τον πόνο, την τραγωδία, την αδικία, το καλό, το κακό, με θεραπευτική φορά, να πλησιάζει τα θέματα της ζωής ιεροπρεπώς, μη κατακρίνοντάς τα, αλλά αγγίζοντάς τα για να τα εξυψώσει, να τα γιατρέψει, να τα βοηθήσει, όχι από κάποια ευσπλαχνία συναισθηματική, αλλά από κάποια βαθιά του ιεροπρέπεια που ξεκινάει από την καλή σχέση με τον Θεό ή τις αγάπες του, με την επιλογή του εαυτού του και με το ότι άνθρωπος ο οποίος δεν ξέρει να πλησιάσει τα θέματα της ζωής, τα προβλήματα της ζωής και τις χαρές της ζωής με ιερό τρόπο, αδυνατεί να ζήσει αυτό που ζει την κάθε στιγμή της ζωής του. Αν ζήσεις τον έρωτα, τη σεξουαλικότητα, την καλοσύνη, τη λατρεία, τη θρησκεία σου, αν θρησκεύεις, αντί να λατρεύεις, αν πλησιάσεις την αγάπη, τις αγάπες της ζωής σου για την πατρίδα σου, για τη φιλοσοφία σου, χωρίς ιεροπρέπεια, χωρίς λεπτό τρόπο, χωρίς ιδιαίτερη σχέση ζωής, τι θα συμβεί, λέτε? Θα αγαπάς την οικογένειά σου και στο πρόσωπο μιας άλλης οικογένειας θα μισείς την οικογένεια και θα αναδεικνύεσαι ακατάλληλος για οικογένεια. Θα αγαπάς τον έρωτα και τη σεξουαλικότητά σου, τη δική σου, τόσο όσο σε ευχαριστεί και σε φτάνει ακόμα και στα ακραία και στα χυδαία αν θες, αλλά αυτό όταν θα συμβαίνει ή θα το κάνει κάποιος άλλος δίπλα σου και καμιά φορά αν θίγει και κάποια κομμάτια δικά σου, θα είσαι μισητής αυτού που θέλεις. Θα αγαπάς τον πλούτο, αν δεν ξέρεις να πλησιάσεις τη Χριστότητα. Και ενώ θα διψάς για τον πλούτο, θα νοσταλγείς τον πλούτο, θα αφιερώνεις τη ζωή σου για τον πλούτο, εν τούτης, στο πρόσωπο του οποιοδήποτε θα περιφρονείς και τον πλούσιο και τον πλούτο του και όλα. Στον άνθρωπο λοιπόν που έχει ιερή σχέση με τον εαυτό του, αυτά δεν συμβαίνουν. Ξέρει με την αγάπη του να είναι ελεύθερος, με τις αγάπες του να είναι ανώτερος, να είναι υπέροχος. Έχει επιλέξει τον εαυτό που θέλει να ζήσει. Δεν γίνεται για το θεαθήνιο, ούτε για τα μάτια κάποιου τρίτου. Επομένως είναι καταπληκτικά ευαίσθητος, χωρίς η ευαισθητησία του να τον οδηγεί στον θάνατο. Η ευαισθησία εκεί τον κάνει φιλάνθρωπο, τον κάνει άνθρωπο της αγάπης, χωρίς να μαραίνεται, ανεξάρτητα πώς θα του φερθούν έξω. Μίλησα για την ευαισθησία, γιατί η ευαισθησία παίρνει κυριαρχική θέση στον αληθινό άνθρωπο της ζωής, στον εκφραστή της ζωής. Είναι αδιανόητο να μην είναι ευαίσθητος. Είναι ευαίσθητος, αλλά όχι αδύνατος. Είναι ευαίσθητος και δια της ευαισθησία του δεν γίνεται να τον οδηγήσεις εσύ στον τραγικό άνθρωπο, στον πικρό άνθρωπο, στον μίζερο άνθρωπο, στον άνθρωπο που όλα του φταίνε, στον άνθρωπο εκείνο που με την ευαισθησία του δικαιολογημένα ή αδικαιολόγητα γίνεται εχθρός του εαυτού του και εχθρός
της ανθρώπινης υποστάσεως, της θεϊκής ύπαρξης μέσα του. Έκανα ένα μεγάλο πρόλογο. Η πρώτη ερώτηση είναι, αν δεν το λέω καλά μου το θυμίζεις, είναι τι είναι αυτό που δένει αυτούς οι οποίοι ζουν στον ψυχικό άνθρωπο, στον κοσμικό άνθρωπο, στον άνθρωπο που όσα κι αν έχει δεν γεμίζει και χαρές και λύπες. Στον άνθρωπο αυτό που ενώ έχει πολλά δεν είναι ευτυχής, δεν είναι πλατής μέσα του, δείχνει σπουδαίος, δείχνει ωραίος, απολαμβάνει ένα μέρος από τις χαρές της ζωής, αλλά μέσα του κουβαλάει πολλούς πόνους, άγχος, στρες, φοβίες, εχθρότητες, μίση. Αυτό που τους δένει είναι αυτά που αγαπούν. Πτωτικός άνθρωπος σημαίνει βαθύς έρωτας της δυστυχίας. Οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν βαθύ έρωτα με τη δυστυχία, με τη μικρότητά τους. Έχουν έρωτα με τον κακό εαυτό τους, έχουν έρωτα, ένα μυστικό έρωτα με την πικρία, με τη μελαγχολία, με την κατάκριση. Αγαπούν τόσο πολύ και αυτό δεν μπορούν να τα κόψουν, τα πάθη τους. Έρωτα με τα θέλω τους, με θέλω τα οποία τους καταντούν να είναι εραστές της αστοχίας, της μαλακίας, της αμαρτίας. Ενώ βλέπουν με ένα τραγικό νου, με ένα νου γεμάτο μίσος και σου λέει θέλω την ευτυχία, βρε άνθρωπέ μου. Με ένα λόγο γεμάτο εσχρότητα, βομολογία, επιθετικότητα, ένα νευρωτικό λόγο, ένα συναισθήμα γεμάτο κατάκριση, γεμάτο όλα μέσα τους φταίνουν. Έπρεπε το σύμπαν να τους χτυπάει παλαμάκια, αλλά λέει να δεν μου χτυπάνε παλαμάκια. Βέβαια, αν όλα αυτά τους υπηρετήσουν, τι θα γίνει? Η γέφυρα του τρελού θα γυρίσουν και θα πούνε σιγά τώρα μας γλεντάνε, δεν μας αγαπάνε και έτσι μου το λένε. Δεν βγάζει άκρη. Επομένως, αυτό που δένει τους πτωτικούς ανθρώπους είναι οι αγάπες τους είναι πολύ κατώτερες και χρησιμοποιούνται λάθος και αντί να με αυτές να ελευθερώνονται, να οριμάζουν, να καλλιεργούνται, να γίνονται ελεύθεροι με τις αγάπες τους, με τα θέλω τους, με τις σκέψεις τους, με τις επιθυμίες τους, με τη στάση γενικά της ζωής, γίνονται εχθροί πρωτίστως του εαυτού τους και μετά της συνύπαρξης, γιατί αυτό που έχεις μέσα σου θες δεν θες θα βγει έξω σου και αν δεν βγει έξω σου θα τρελάνεις τον εαυτό σου και αν βγει έξω σου θα γεμίσεις τραύματα το περιβάλλον σου και κάθε τι το οποίο πρόσεχε σε αγαπάει. Γιατί αν είναι το άλλο επιθετικό ή εχθρικό εναντίον σου, ποσός που τον νοιάζει. Γι' αυτό γνώρισμα των ανθρώπων που βιώνουν ψυχικά, που βιώνουν σε κατώτερες διαστάσεις της ανθρώπινης υπόστασης, με κοσμικά σύνορα, η κοσμική τους αντίληψη δεν δέχεται ένα πνευματικό φωτισμό για τα γεγονότα της ζωής τους. Γι' αυτό βρίσκονται εχθροί αυτοί, οι ίδιοι του εαυτού τους. Τώρα πάμε όμως σε ένα τεράστιο μείζον θέμα και μεγάλο θέμα, η δεύτερη ερώτηση. Αυτά τα λέμε εν συντομία, ταυτόχρονα όμως προσπαθώ να δώσω σε όλους τους ακροατές και τους ανθρώπους που θα ακούσουν αυτούς τους λόγους μου, ότι προσπαθώ να δώσω ένα κίνητρο να κατανοήσει ο κάθε ένας ότι σήμερα οι άνθρωποι παγκόσμια έχουν στερήσει οι ίδιοι τον εαυτό τους το πνευματικό χρυσάφι, την διάβγεια της ζωής τους, την χαρά της ζωής τους και οι περισσότεροι έχουν καταντήσει εχθροί του εαυτού τους και εχθροί του συνανθρώπους τους, άλλοτε κατανοώντας το και άλλοτε όχι. Ο πνευματικός άνθρωπος έχει εργαστεί την κάθαρση μέσα του. Η κάθαρση έχει γίνει πεδίο φώτισης μέσα του. Η φώτιση γίνεται ένα πεδίο κάθαρσης μέσα του. Δεν μπορεί να ζει στο σκοτάδι του ψέματος, της μικρότητας, της τραγικότητάς του. Κατευθύνεται προς τον πνευματικό άνθρωπο. Ο πνευματικός άνθρωπος έχει πολλή δουλειά κάνει με τον εαυτό του. Τα περιγράφω στο βιβλίο. Έχει φύγει από τον πτωτικό άνθρωπο, έχει φύγει από τον μικρό άνθρωπο και εκεί
Φεύγοντας ξεκινάει και δουλεύει τον άνθρωπο μέσα του, δεν αλλάζει την ανθρωπότητα έξω του, έχει αυτός γίνει παράδεισος, δεν αναζητεί τον παράδεισο απ' έξω του στην κοσμική διάσταση, βεβαίως το θέλει, το εργάζεται, προσπαθεί, αλλά γνωρίζει ότι όταν αυτός είναι καθαρός μέσα του, όταν έχει ένα καθαρό νου, όταν έχει ένα νου αγάπης, όταν έχει ένα στόμα αγάπης, όταν έχει ένα χαρακτήρα λεπτό, ισορροπημένο, όταν έχει επιλέξει τον εαυτό του, όταν έχει στάση και φορά ζωής λεπτό και πλησιάζει τη ζωή από τον πόνο και την ευτυχία, από τη δυστυχία, από την αδικία, τα πλησιάζει με λεπτό ιεροπρεπή τρόπο, τότε οι νόμοι και οι δυνάμεις της ζωής του αποκαλύπτονται. Όταν γίνεις νους αγάπης, οι δυνάμεις της αγάπης σε πλησιάζουν. Όταν γίνεις λόγος που εκφράζει αιώνιες αλήθειες, ειρήνης και δυνάμεως στα αλήθεια και δεν παίζεις, δεν χρηματοδοτείσαι, δεν εγωπαθείσαι, δηλαδή τιμάς τα εγώ σου, αλλά είσαι ειλικρινής και οντότητα του φωτός, της αλήθειας, τότε οι δυνάμεις, οι ένθεες που έχουν αναγεννητικές δυνάμεις, που έχουν υψηλή λατρευτική διάσταση, που έχουν εξουσία στα ιερά όντα, έρχονται και σου μιλούν. Θα εκφραστούν από σένα, θα μιλήσουν με σένα. Μέσα στην όλη εργασία αυτή που κάνουν όλοι οι πνευματικοί αθλητές της αρετής, όπως με ρώτησες, το πιο σημαντικό είναι, έργο που μπορεί να κάνει άνθρωπος, είναι να τακτοποιήσει τις αγάπες της καρδιάς του. Στην Ιερή Τράπεζα μέσα της καρδιάς μας, ο κάθε άνθρωπος είτε το γνωρίζει είτε το αγνοεί, μέσα του υπηρετεί τρεις μεγάλες αγάπες. Ο άνθρωπος είναι οντότητα αγάπης, είτε το καταλαβαίνει είτε όχι. Και ο εγκληματίας αγαπάει, λέει ο Χριστός, τους αμαρτωλούς. Αμαρτωλοί αγαπούν αμαρτωλούς. Και ο άδικος αγαπάει το καλό του. Ξέρετε, είμαστε οντότητες αγάπης. Θέλετε να σας δείξω με έναν τρόπο πολύ απλό πώς όλοι οι άνθρωποι στους αιώνες, ανεξαρτήτου θρησκειών, φιλοσοφιών, υπηρετούν ανώτερους νόμους της αγάπης? Τώρα θα σας το δείξω. Είναι μια ομάδα η οποία είναι εγκληματίες, είναι κακούργοι, είναι αποβράσματα, είναι τα πιο σιχαμένα πλάσματα ως οντότητες, ντροπή του ανθρώπου. Αυτοί οι άνθρωποι, για να υπάρξουν ως άσχημη συμμορία, για να υπάρξουν ως οντότητες, ως ομάδα, υπηρετούν θείους νόμους. Λένε η ομάδα, μεταξύ μας δεν θα πούμε ψέμα, γιατί άμα σε πιάσει ο αρχιλιστής να λες ψέματα εσύ, θα σου κόψει το κεφάλι, άνθρωπέ μου. Μεταξύ τους δεν θα βιάσει ο εγκληματίας το παιδί ή κάτι που αγαπάει ο άλλος εγκληματίας, γιατί σκοτωθούν. Άρα τι γίνεται? Μεταξύ τους θα υπερασπίσει ο ένας τον άλλον και θα είναι τείχος προστασίας ο ένας τον άλλον. Βλέπετε ότι ακόμα και στα πιο αισχρά όντα, στα πιο επικίνδυνα όντα, βάζουν για να υπάρξουν τους θείους νόμους. Δεν μπορείς να λες ψέματα μεταξύ της ομάδας. Λένε οι λαοί και η σοφία τους ότι μεταξύ κατεργαρέων ειλικρίνεια. Όχι, φίλε μου, η ειλικρίνεια είναι θεϊκό κομμάτι, είναι στον μεγάλο άνθρωπο. Ναι, αλλά δεν μπορείς να είσαι ούτε απατεώνας χωρίς να πατάς στις ιερές δυνάμεις της ζωής. Πάμε τώρα να δεις. Ο πνευματικός αθλητής που θέλει να ανέβει πάρα πολύ ψηλά στις δυνάμεις της ζωής και στην έκφραση του Θεού, να γνωρίσει μέσα του το ιερό όν που μέσα του κατοικεί, να γνωρίσει την θεϊκή εικόνα της ψυχής του, ο νους του, να λάβει μια διάβγεια έξω από τα όρια του ανθρώπου. Ο άνθρωπος αυτός που θέλει να γεννηθεί, να αναγεννηθεί και να εκφραστεί πάνω του η ενεργός δύναμη της ζωής, το πνεύμα το Άγιον, η χαρά της ζωής, η ουσία του Χριστού, να αποδεσμευτεί από τις σκιές, θα εργαστεί ένα τεράστιο έργο. Θα βάλει σε ενσυνείδητη κατά επιλογή του θα επιλέξει τις αγάπες που θα κυριαρχούν στην καρδιά του. Οι πρώτες τρεις αγάπες που ο άνθρωπος έχει, είτε το γνωρίζει είτε το αγνοεί, συνθέτουν όλο το οικοδόμημα της ανθρώπινης υπόστασης του καθενός μας. Για να το δούμε πιο απλά.
Ένας κοσμικός άνθρωπος αγαπάει την ύλη πρωτίστως, αγαπάει την οικογένειά του. Παράδειγμα, λέω τυχαία αυτά, αγαπάει το ποδόσφαιρο μετά. Δεν έχει σημασία τι αγαπάει. Είτε το ξέρει είτε όχι, όλη του η ψυχοσωματική υπόσταση κλειδώνεται, υπάρχει, αναπνέει η δυστυχή μέσα στις τρεις αυτές πρώτες αγάπες της ψυχής του. Κατά το Θεό είναι τρεις. Εγώ, κατά παράβαση της Θείας Αγάπης, επειδή μας δίνει την εξουσία, έχω βάλει άλλη μία αγάπη και λέω οι 4 αγάπες συνθέτουν τον ολοκληρωμένο άνθρωπο. Αυτό δεν το κάνω τελείως αυθαίρετα, αλλά το κάνω γνωρίζοντας τις δυνάμεις που μπορεί ο άνθρωπος να απορροφήσει και να έλεξει στη ζωή του. Το ανώτερο αγώνισμα πνευματικό που θα κάνει άνθρωπος επάνω στον πλανήτη πνευματικός και μη είναι, να τακτοποιήσει τις αγάπες στη σειρά του. Θα φέρω απλά παραδείγματα. Ένας άνθρωπος αγαπάει πρωτίστως το χρήμα. Είναι εραστής του χρήματος, τον ενδιαφέρει το χρήμα. Ερωτάω και απαντάς και εσύ με βοηθάς. Αυτός ο άνθρωπος αγαπάει την οικογένειά του σε λογικά και ανθρώπινα πλαίσια. Πρώτη του αγάπη όμως είναι το χρήμα. Δεύτερον, αγαπάει τον συνάνθρωπό του. Αγαπάει και αυτός τους συνεργάτες του, ότι τον βοηθάει όμως για να βγάλει το χρήμα. Την οικογένειά του, τα παιδιά του τα αγαπάει. Αν όμως τα παιδιά του είναι σπάταλοι, δεν ενδιαφέρονται για τα χρήματα. Και ειδικά αν πει κάποιος ότι την περιουσία μου τη χαρίζω. Τι θα πάθει αυτός ο άνθρωπος που αγαπάει τα χρήματα? Θα μελαγχολήσει πολύ, θα στεναχωρηθεί πολύ. Βλέπουμε ότι με βάση την μία αγάπη αξιοποιείται όλος το κύκλος της ζωής. Δηλαδή, αυτός που αγαπάει τα χρήματα, για να μην πω τα λατρεύει, λέμε, εκεί έχει τη δύναμη της ψυχής του, εκεί είναι το μυαλό του, εκεί είναι οι σκέψεις του, τα όρια του ποια είναι. Του μιλάς για το Θεό και λέει θα κερδίσω εγώ κάτι με αυτόν. Και όταν θα πάει ο Κύριος και θα του πει παράτησε τα όλα τα χρήματά σου, τι θα πάθει? Θα χλωμιάσει, θα μελανιάσει και θα το πάθει όπως το έπαθε ένας νεαρός που είπε ο Χριστός παράτησε τα όλα και έλα ακολούθησε με. Τι είπε το Ευαγγέλιο εκεί? Στιγνά σας, έπαθε ζημιά ο άνθρωπος, πάνιασε. Η μία αγάπη είπα για το χρήμα. Ναι, αλλά βλέπουμε ότι αγαπάει τη γυναίκα, αγαπάει το παιδί, αγαπάει τον πολιτικό, αγαπάει και το Θεό. Ναι, αλλά κορονίδα στις αγάπες του είναι η αγάπη του για το χρήμα. Όλη η ζωή, εσωτερικά και εξωτερικά, νοηματοδοτείται, αξιολογείται, πιστοποιείται, δράση και αντίδραση με βάση το χρήμα και την ένταση της αγάπης που έχει ο άνθρωπος αυτός για το χρήμα. Να φέρω και ένα δεύτερο παράδειγμα. Ένας άλλος άνθρωπος είναι εραστής της εγωπάθειάς του. Αγαπάει τον εαυτό του, τέλος πάντων δεν το ξέρει, είναι μεγάλος εγωιστής σήμερα παγκοσμίως. Ο μεγάλος δάσκαλος από τους αγέννητους που πάνε να γεννηθούν από 6 μηνών περίπου στην κοιλιά της μάνας, ήδη είναι εγωιστές. Ναι, μη σας εντυπωσιάζει αυτό. Από 6 μηνών στην κοιλιά της μάνας ο εγωισμός έχει ήδη ξεκινήσει να αναπτύσσεται. Και σήμερα παγκόσμια σε μια άλλη ομιλία μου είπα ότι ο μεγάλος δάσκαλος των ανθρώπων είναι ο εγωισμός. Ένας εγωιστής λοιπόν αγαπάει και το Θεό, αγαπάει και το συνάνθρωπο, αγαπάει και τη γυναίκα του, αλλά άμα θυχτεί το εγώ του, άμα αρχίσει να πέφτει το κάστρο της εγωπάθειάς του, και όταν την ηλικία του μεγαλώσει και το εγώ του θα αρχίσει να τσακίζεται, γιατί θα νιώσει ότι δεν είναι αθάνατος. Γιατί θα νιώσει ότι δεν πέτυχε και δεν έφτασε και δεν είναι κάποιος. Γιατί θα τον γιώσουν οι καταστάσεις. Πόσο πόνο θα του προκαλέσει αυτό. Άραγε θα μπορέσει με ένα τσακισμένο εγώ να αναπνεύσει τη ζωή? Οι σκέψεις του θα αξιολογούνται με βάση το εγώ του. Το συναισθηματικό του πεδίο θα έχει πικρία ή χαρά με βάση την εγωπάθεια, την πρώτη του αγάπη. Ο άνθρωπος, είτε πτωτικός είτε πνευματικός, στην ολότητά του είναι οι 3 πρώτες του αγάπες. Εγώ μιλάω τώρα για τη μία, φαντάσου να δέσουμε και τις άλλες. Το μεγάλο έργο που έχει να κάνει ένας άνθρωπος που είναι πνευματικός άνθρωπος και διψάει για τις ανώτερες διαβαθμίσεις είναι με τις αγάπες του γίνεται ζωντανός.
Οι αγάπες του δίνουν μέσα του ελευθερία, του δίνουν φωτισμό, του δίνουν δύναμη. Καμία αγάπη του δεν τον οδηγεί στην μελαγχολία, καμία αγάπη του δεν τον οδηγεί στο μαρασμό. Ακόμα κι αν αυτές οι αγάπες του στραφούν εναντίον του. Ο Χριστός αγάπησε τον άνθρωπο, οι άνθρωποι τον σταύρωσαν, τον εξευτέλισαν, τον κορόιδεψαν. Ο Σωκράτης αγάπησε τη δημοκρατία και το λόγο που εκφράζει ιερότητα και σεβασμό στον άνθρωπο και στον Θεό. Αυτές ήσαν οι αγάπες του. Επομένως, ακόμα και όταν οι Αθηναίοι τον πότιζαν δηλητήριο, προτίμησε το θάνατο, γιατί με το να πεθάνει με τον εαυτό του το έβλεπε ανώτερο πράγμα από το να ζήσει με ένα όρκο, να μην λέει τα πιστεύω του, τα ιδεώδη του, τον εαυτό του. Ο άνθρωπος λοιπόν που θα επιλέξει στη σειρά της αγάπης γνωρίζει τι θα σκέπτεται, τι θα ζει, πώς θα ζει. Οι αγάπες του υπηρετούν την ελευθερία. Και αν ο άνθρωπος αυτός βάλει μέσα του ανώτερες, πολύ ανώτερες αγάπες, τότε όλη του η ζωή θα κινηθεί σύμφωνα με την πρώτη του αγάπη. Σύμφωνα με τη δεύτερη αγάπη του θα υπάρχει, σύμφωνα με την τρίτη του αγάπη θα εκφράζεται όλο το ψυχοσωματικό του, είναι εσωτερικό και εξωτερικό, και με βάση αυτό που εγώ σας έχω δώσει είναι και μία τέταρτη αγάπη, η αγάπη η οποία είναι μια επιλογή του ανθρώπου. Σύμφωνα με τα λόγια της ιερής και θεϊκής αγάπης που είπε ότι ο άνθρωπος έχει 4 αγάπες μέσα στον εαυτό του και μία απ' έξω από τον εαυτό του. Είναι η φράση που είπε ο Χριστός ότι τον αγαπάς Κύριο το Θεό σου με όλη την ψυχή, με όλη τη διανοιά σου, με όλο σου το είναι, με όλη σου τι θέλεις. Και το συνανθρωπό σου σαν τον εαυτό σου. Δηλώνει αυτό ότι ένα κομμάτι της ψυχής μας είναι έξω από εμάς και αγαπώντας τη συνύπαρξη, αγαπώντας τη μικρότητα αυτή, τον τραγικό άνθρωπο, αγαπώντας την φύση, την κτήση, τα όντα, έχοντας κερδίσει, κατακτήσει το ιδιαίτερο, να πλησιάζεις όλα τα θέματα της ζωής με λεπτό τρόπο, με θεραπευτικό τρόπο, με ανένοχο τρόπο, όχι για να γίνεις όμοιος αυτόν, αλλά για να σηκώσεις αυτά, όποιο από αυτά θέλει. Όταν μαθαίνεις να πλησιάζεις ακατάκριτα τα θέματα της ζωής, τότε τα προβλήματα της ζωής δεν σε κάνουν πρόβλημα, οι χαρές της ζωής δεν σε κάνουν ξυπασμένο, τότε εισέρχεσαι στον ολοκληρωμένο και ευλογημένο άνθρωπο, στο ιερό όν της ζωής. Καλοί μου φίλοι, με όμικρον γιώτα και φίλοι με ήτα. Άκουσε, η ανώτερη πράξη που μπορεί άνθρωπος να εργαστεί σε αυτόν εδώ τον πλανήτη, όταν μέσα του έχει προχωρήσει και έχει αρνηθεί τον κακό εαυτό του, έχει αρνηθεί τις μικρότητές του, έχει ξεχωρίσει την λάσπη της ανθρώπινης υποστάσεως και κάνει βήματα προς το ευτυχισμένο όν που είναι εκφραστής της ζωής, είναι να επιλέξει τις 3 αγάπες που κυριαρχούν μέσα στην ανθρώπινη υπόστασή του. Όταν γνωρίζουμε ποια αγάπη έχει ο κάθε άνθρωπος, γνωρίζουμε όλον τον άνθρωπο. Όταν ξέρουμε ότι ένας άνθρωπος, η πρώτη του αγάπη είναι αυτή, αν πραγματικά με την αγάπη αυτή έχει σχέση ζωής, γνωρίζουμε τα πνευματικά του, τα ιδεολογικά του, τα συναισθηματικά του, τα ονειρικά του και εν πάση περιπτώσει όλη την ψυχοσύνδεση του ανθρώπου, πόσο φως έχει, πόσο διάβια έχει, τι ευλογία ζει και τι ευλογία μεταφέρει. Και όταν ο άνθρωπος αγαπάει αγάπες κατώτερες από την ύπαρξή του, τότε γνωρίζουμε πόση τραγικότητα φέρει.